τώρα Χαραλάμπη να κάνουμε μια δεξιά στροφή πάνω από τη θάλασσα για να έρθεις να προσγειωθείς. Αυτό το έχεις πετάξει και στην πραγματικότητα, αυτή τη διαδρομή, αυτή τη δεξιά στροφή την κάνουν τα περισσότερα αεροπλάνα που απογειώνονται από το Ηράκλειο. Πάμε κι άλλο δεξιά, κι άλλο δεξιά, πρέπει να έρθεις από την άλλη, προς τα εμένα. Και μην το τραβάς τόσο προς τα πίσω το αεροπλάνο, γιατί θέλουμε να κρατήσουμε αυτό το ύψος, δεν θέλουμε να ανέβουμε πολύ ψηλά. Εδώ να ξέρεις Χαραλάμπη, σε αυτό το αεροδρόμιο η μεγαλύτερη δυσκολία είναι όταν φυσάει νοτιάς. Και ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι αν δεις πίσω από το αεροδρόμιο και πίσω από το Ηράκλειο έχει κάποια βουνά, βλέπεις, έχει οροσειρές. Όταν φυσάει λοιπόν νοτιάς, έρχεται ο άνεμος, χτυπάει πάνω στο βουνό και όταν κατεβαίνει από την άλλη πλευρά κατεβαίνει ανακατεμένος. Και όταν το αεροπλάνο πετάει μέσα σε αυτόν τον ανακατεμένο αέρα, έχει πολλές αναταράξεις και κουνάει πάρα πολύ. Γι' αυτό αν κάποια μέρα πας με το αεροπλάνο στην Κρήτη και φυσάει νοτιάς, θα κουνήσει παραπάνω. Ενώ τώρα στο καινούργιο αεροδρόμιο που φτιάχνουν στο Καστέλι, ενώ το Ηράκλειο κοιτάει Ανατολή-Δύση, το Καστέλι θα κοιτάει βορρά-νότο, ώστε να μην έχει το πρόβλημα της προσγείωσης σε πλάγιο άνεμο. Τώρα σε λίγο Χαραλάμπη να κάνεις πάλι μια δεξιά στροφή για να έρθετε να προσγειωθούμε. Πώς πας Χαραλάμπε, εντάξει, πας για προσγείωση. Φτάσαμε στο Ηράκλειο. Είμαστε σχεδόν στο Ηράκλειο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια δεξιά στροφή, ό,τι σου δείχνει ο σταυρός. Πάμε να στρίψουμε δεξιά, προς τα εμένα. Για να έρθεις να προσγειωθείς. Και ρίξε και τις ρόδες, μιας και είμαστε κοντά στο αεροδρόμιο. Εκεί τέλειος. Πάμε να βρούμε το σταυρό Χαραλάμπη. Πάμε αριστερά, αριστερά, να βρεις το κέντρο του σταυρού. Τέλειος. Δεξιά δεν πρέπει να πάμε. Ας τρίψουμε τώρα. Ναι. Πολύ λίγο. Πάμε να ακολουθήσουμε αυτή τη διαδρομή εδώ. Χαραλάμπη, εσύ ό,τι σου λέει ο σταυρός ακολούθησε. Πάμε δεξιά, ό,τι σου λέει ο σταυρός. Να κάνουμε αυτή τη στροφή για να έρθεις να προσγειωθείς. Και έξω Χαράλαμπε, εδώ δεξιά είναι και το αεροδρόμιο του Ηρακλείου. Το βλέπεις? Βάλε και το δεξί σου χέρι στους κινητήρες, να είσαι έτοιμος για το γκάζι. Νομίζω στα 50 το βάζεις πίσω. Και όσο πλησιάζεις το έδαφος, όταν θα είσαι κάτω από τα 50 πόδια, ξεκίνα να τραβάς με το αριστερό σου χέρι τη μύτη προς τα πάνω για να κουμπίσουν πρώτα οι πίσω ρόδες, να μην ακουμπήσουν και οι τρεις μαζί. Πρώτα κουμπάνε πίσω που είναι πιο το βάρος κρατιέται καλύτερα. Προς τα πίσω το φτάσουμε. Ναι, όχι πάρα πολύ, λίγο. Ένα τσικ προς τα πίσω για να σηκωθεί μπροστά ρόδα, να μην ακουμπήσει πρώτη.
Το διάδρομο το βλέπεις τώρα έξω. Ναι. Οδήγησέ μας προς τα εκεί να πάμε να προσγειωθούμε. Λίγο αριστερά πρέπει να έρθεις. 1,000. Εκεί. Έλα λίγο πιο αριστερά για να μπορέσεις να προσγειωθείς. Πόσα. 500. Έλα κι άλλο αριστερά σαν άλλο. Εκεί. Τέλειος. Έπρεπε να πας πιο ευθεία, Χάρη. 300. Το μυστικό είναι να ευθυγραμμιστείς από μακριά για να Ναι. γίνει πιο εύκολα η μανούρα της προσγείωσης. Τώρα βλέπεις, θα πιάσουμε υπογωνία. Μμμ. Συνέχισε να ανεβαίνεις. 40. 30. 20. Retard. Και τώρα άρχισε να τραβάς το χέρι προς τα πίσω. Μπράβο. Right. Τέλειος. Κι άστο τώρα να κάτσει, άστο τελείως να κάτσει. Ακούμπησε, τώρα ακουμπάκι μπροστά ροή και βάζει το reverse thrust. Ποιο είναι αυτό το πάνω. Ακριβώς. Και πίσω. Με αυτό φρενάρει το αεροπλάνο αεροδυναμικά. Βλέπεις το Ηράκλειο έχει περίπου 2.700 μέτρα διάδρομο. Αν δεν το βάλεις, είμαστε ήδη σχεδόν στο τέλος του διαδρόμου και δεν έχουμε φρενάρει ακόμα. Θέλω να μου πεις ένα ακόμα αγαπημένο αεροδρόμιο, ένα αεροδρόμιο που θες να πας να δεις, που δεν έχεις πάει ποτέ και θες να πεις να πάμε να το δούμε.